Stars με τον Θεό! Κι εγώ παίζω. Λοιπόν, ξεκινάμε. και με... Ελάτε παιδιά, συνεχίζουμε. Road to 10.000 στροφές με Αντώνη. Πρώτη φορά Brawl Stars με Αντώνη και Δαμαντία. Και στη μέση του βίντεο θα αλλάξουμε παιχνίδι και θα πάμε Σε ποιο? Roblox ή στο... Δείτε μια σκηνάρα που αγόρασα. Και είμαστε εδώ Αντώνης και Αδαμαντία, εντάξει, κατά. Παιδιά, έφτιαξα δικό μου κλαμπ. Δείτε. Λοιπόν, το κλαμπ λέγεται Μαθαίος. Άμα θέλετε μπορείτε να μπείτε και να είστε όλοι μαζί. Όλοι μαζί να είμαστε για να φτάσουμε. Έχουμε τώρα 12.000 κύπελα μαζί. Αυτό το κλαμπ όμως δυστυχώς θα υπάρχει μόνο για μια εβδομάδα, μετά θα το διαγράψουμε. Δυστυχώς. Βασικά δεν θα το διαγράψουμε. Βασικά όχι. Απλά εμείς Όχι. θα βγούμε και θα κάνουμε ένα άλλο προσωπικό κλαμπ. Δεν θα μπορείτε να είστε. Αλλά μπορείτε να είστε εσείς σε ένα κλαμπ όλοι μαζί. Ναι, είναι λίγο χαζό γιατί απλά μπορείς να πας σε ένα κλαμπ και να πεις. Παιδιά, μπορεί να φτιάξω και δεύτερο account από το κινητό μου για από το tablet να είμαι στο κλαμπ το δικό μου και από το άλλο και από το κλαμπ στο κινητό να είμαι στον Αντώνη το κλαμπ. Όπως και εγώ το ίδιο. Ναι. Όταν θα πάρω tablet. Ναι. Όντως. Πάμε, I'm ready. Πάμε, εγώ είμαι ready. Πάμε. Brawl Ball. Τι θέμα να έχει παιχτεί ρε, τι θέμα, τι λες πάλι. Αρχίζουμε. Πam. Ρε, είναι τέλειο το skin. Κάνει γρήγορα ζωή όμως για κάποιο λόγο. Να σας πω γιατί. Γιατί δεν έχω βάλει κανένα ευρουδάκι για να της γεμίσω τη ζωή. Θα πάω να το κάνω τώρα. Πεπίτο. Παιδιά, Πεπίτο Σκορ. Το Πεπίτο είναι ένα μαγαζί παιδικό για παιδιά. Ρε φίλε, ας το Πεπίτο τώρα και κοίτα εμάς που χάνουμε. Ο Μάρι, είμαι χαζός. Χάσαμε. Λοιπόν, Μείον 4. ποιο- Τι μείον 4. Είναι η καλύτερη brawler. Μπρόε. Οπότε, brawler. Πάμε. Οκ. Θα βάλω και λίγη ζωή και στον Μπροκ. Όχι. Θα την αφήσω για... Λοιπόν, ο Αντώνης έχει αυτούς τους brawlers, είναι έτσι κάπως και η Αδαμαντία είναι... Ναι. Η Αδαμαντία έχει την brawler. Είναι... Επειδή το έβασε... Τώρα το Καλά, είπα. για σήμερα μια χαρά είναι, εντάξει. Τον Ελπρίμο τον πήρε πριν. Εγώ αυτήν την πήρα σήμερα. Εγώ τον τέτοιο από προχθές έκανα και βίντεο χθες. Δεν θυμάμαι. Αν το μεταξύ θυμάστε, είχα πάει την ήττα τα R15. Φυσικά, ό,τι θα θυμάστε. Φυσικά όχι. Πάμε. Ναι, αλλά δεν θέλω άλλο Brawl Ball. Βαρέθηκα. Όλο Brawl Ball παίζουμε. Ναι, παιδιά, παίζουμε και πριν το βίντεο. Βγήκα. Ωραία, παιδιά, παίζουμε και πριν το βίντεο, οπότε αναγκαστικά θα βγάλουμε το Brawl Ball. Θέλετε να μπούμε knockout? Ναι, η Δαμαντία μου δεν το έχει. Αδαμαντία, έχεις το knockout? Όχι. Άστο τίποτα. Ας το πάμε Brawl Ball. Αδαμαντία, αυτό ρε παιδιά όμως τώρα. Κλαμπ όπως είπαμε. Άρα η Αδαμαντία δεν θα παίζει μαζί μας. Οκ. Πώς την κάνω kick? Δεν μου δείχνει να την κάνω kick. Πάτα live και ας. Τέλεια. Πάμε με knockout. Ναι, knockout. Αλλά θα αλλάξω γιατί δεν θέλω να παίξω με Daryl. Θες να μπούμε
showdown. Όχι. Όχι duo όμως. Ναι, showdown σκέτο δεν μπορούμε να πούμε. Πρέπει... εκτός κι αν είμαστε εχθροί. Όχι, με τίποτα. Μπαίνουμε νοκάου. Μπαίνουμε. Εν τω μεταξύ εγώ σπάνια ανεβάζω βίντεο μία μέρα και μετά την επόμενη μέρα ξανανεβάζω. Σπάνια αυτό. Πιο σπάνιο από αυτό δεν ξαναβλέπετε ποτέ. Ναι, okay. Αλλά βάζεις πιο πολλά βίντεο από μένα. Ναι. Βασικά ίδιο όχι. Με χαζούλη μακά. Ρε έχασες. Τόσο γρήγορα. Ρε ο άλλος δεν κάνει τίποτα, απλά μένει AFK. Ο άλλος απλά κάθεται. Ρε τι κάνει, πάει να κρυφτεί κότα. Τι ρε κι όμως λέμε όχι ρε φίλε, είμαστε άχρηστοι νομίζω. Άδικο. Λοιπόν πατάμε dislike και οι δύο για αυτόν. Πάτσε dislike, δεν πειράζει. Μα σκότωσε και τους δύο ταυτόχρονα. Πώς το κατάφερα. Ρε φίλε, θα σε σκοτώσω. Αντώνη. Ήμουνα 9.498 και τώρα πήγα 9.469. Εγώ που ήμουνα 700.000 και πήγα 699, νομίζω. Τι 700? Βασικά δεν ήμουν 700.000. Αλλά πριν ήμουν 700.000. Και κατέβηκα, επειδή έχασα. Καλά, αυτό που κατεβαίνουν τα τρόπια δεν μ' αρέσει. Αντώνη, τι 700.000, εννοείς 700. Ναι, 700. Αν ήσουν 700 θα ήσουν ο πρώτος στον κόσμο. Τον πέρασε τον Κάρλος ο Ζόρλου. Μπράβο Ζόρλου. Αν βλέπεις αυτό το βίντεο, μπράβο σου ρε κολάρα μου. Παίζεις. Κάτσε, δεν παίζω. Όχι. Να δω κάτι. Ναι φίλε, δες, μου είχε κατεβάσει όλους τους brawler. Δέτε απλά, ο Ντόνς μου είχε κατεβάσει τον Edgar από 300 κύπελα, μου τον πήγε 296 με ένα μάτς. Ένα λεπτό να βάλω BB. Καλά, δεν είχα πάρει master στην BB. Πάμε. Αντώνη. Προτιμάς. Sorry, συγγνώμη. Δεν πειράζει. Όπα ρε, έχει μίξει το τάμπλετ. Φίλε, η BB είναι κοντινή και έχουν κρινή τώρα. 1v1. Έλα, δεν είναι καλό skin. Τι δεν είναι καλό. Το καλύτερο που μπορούσε να υπάρχει είναι. Αυτό άλλο. Τι δεν λέγονται skins, αυτά λέγονται brawlers. Δεν πειράζει, υγεία. Ναι, τα skin λέγονται εμφανίσεις που λες εσύ. Όπα, δεν την είδα. Κάτσε. Τι μου, είμαστε τι. Σκοτάς. Όχι. Πάω στον παράδεισο ή στην κόλαση. Στον παράδεισο. Στον παράδεισο, γιατί είμαι καλό παιδί. Ρε φίλε, δεν βγαίνει μίξ. Ένα λεπτό. Βασικά θα σταματήσω το βίντεο. Okay.
χάσαμε. Α, ακόμα ζω. Δεν χρειάζεται και πάνω. Και πώς ζω ακόμα. Ρε φίλε, αυτή βλέπει μέσα στο αυτά που είναι κρυμμένη. Τι έπαθα τώρα και έχω μίξει. Έλα, είμαι ασφαλής, είμαι ασφαλής. Δεν είσαι ασφαλής. Αν σε πετύχει τώρα ο τέτοιος η Piper, την έβαψες. Ευτυχώς που δεν... Μπράβο, πήσαμε. Ξέρεις να κάνεις spin και spray. Ναι, Μπράβο, γιατί δεν κάνεις τότε. γιατί δεν έχω. Τι δεν έχεις ρε, όλοι έχουνε. Όλοι έχουν από 5 τουλάχιστον. Όχι ρε. Αντώνη, Δεν πειράζει που έχεις 32 skin ενώ παίζεις 2 χρόνια και μην πεις για μένα γιατί εγώ το κατέβασα φέτος. ναι, Κανονικά το Brawl Stars το ξέρω εδώ και χρόνια. εγώ να δεις. Αλλά Κοίτα, εγώ το ξέρω, δεν βασικά. το ξέρω πάνω από 5 χρόνια. Απλά δεν το κατέβαζα γιατί, ναι, ήμουν πολύ μικρός τότε. Ξέρω. Πρώτη φορά το έπαιξα στις ξαδέρφες μου το tablet πριν 4 χρόνια και πριν 3 χρόνια το κατέβασα. Έχω αλλάξει 3 κινητά και αναγκαστικά πρέπει να το σβήσω, να το ξανακατεβάσω και να το σβήσω μία φορά το κινητό μου. Ναι, και δεν έχω 32. Θέλω να Και δεν έχω 32, έχω 38. κατεβαγεί. Όσο είναι και η μπαταρία μου τώρα. Στο tablet, στο tablet είναι πιο λίγη από τη μάνα σου. Θα αλλάξω. Τι εννοείς την ηλικία της μάνας μου. Τι, όχι ρε, όχι ρε, για πλάκα, μάνα. Μάνο, υγεία. Τι περιμένω τώρα. Μάνο είπε. Όχι ρε, άστο. Όπως είπαμε στην κλαμπ, όποιος θέλει μπαίνει, έχει μπει. Εγώ, η Δώρα, ο Αντώνης και ο χαζός σκυλός μπαίνετε μόνο που Κάτσε ρε, γιατί το έχω βάλει τόσο πολύ. Λαχρίστε. Ένα λεπτό να αλλάξω. Παιδιά, άμα μπορείτε, άμα μας ξέρεις χαζές σκύλες Από 400. και Ντόρα, γιατί έχει μπει και μια Ντόρα, να βγείτε από την ομαδική μας. Όταν δείτε αυτό το βίντεο και άμα το δείτε να βγείτε, γιατί τώρα δεν μπορούμε να... Θα μας πείτε, αφού τους άλλους τους δέχεστε, εμάς γιατί δεν μας δέχεστε. Γιατί εσείς μπήκατε χωρίς καν να στείλετε, να μπείτε ξέρω εγώ και να στείλετε. Μπορώ να μπω ή να μπω. Δεν νοιαστήκατε καν. Όντως. Και επίσης, ο χαζός σκύλος έχει πόσα τρόπαια. Για να... Έχει 412. Άρα είναι πρόσφατος. Και η Δώρα έχει 2.339. Του χαζόσκυλου. Ναι. Πρώτη φορά, οκ, εντάξει. Αλλά ρε φίλε, η Ντόρα δεν μπορεί να μπει με τους φίλους της σε μια κλαμπ. Ναι, όντως. Ναι, αλλά παιδιά, είναι και λίγο ύποπτο, γιατί μόλις την ανοίξαμε, παίξαμε ένα μάτς με τον Αντώνη και μόλις βγήκαμε μπήκα στην κλαμπ και ήταν αυτή. Δεν σας φαίνεται λίγο περίεργο? Και αν με βλέπουν από το YouTube, πώς ξέρουνε ότι είμαι εγώ ο Ματθαίος? Και ο Αντώνης. Θα βάλω την Ανίτα. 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 Εγώ στο προηγούμενο, το τελευταίο μου βίντεο την είχα πάει tier 15 την Ίτα και εσύ την έχεις ακόμα 12. Γιατί μιλάμε
μιλάμε ρε, πάμε να παίξουμε. Και έχει βγει ήδη μεγάλο το βίντεο. Ρε μιλάμε και έχει βγει 15 λεπτά το βίντεο. Βγήκε το Ice Cream 8 Final Chapter, το έχετε δει? Εγώ όχι, θα πάω να δω ένα βίντεο με το Daddy Plays. Ναι, ο Daddy Plays βγάζει πολύ ωραία βίντεο και τα... Αλλά δεν παίρνουν Αλλά δεν πρέπει. Γιατί τι έχω πάθει και δεν μπορώ να μιλήσω. Αλλά δεν παίρνουν προβολές. Δηλαδή το πιο πολύ να παίρνουν 10.000 κάπου εκεί. Τώρα αν το βλέπει αυτός, ωραία που το λέω. Εμείς που παίρνουμε 400 προβολές σε ένα βίντεο. Αν και 10.000 προβολές για ένα βίντεο ωραίο. Καλά, η Πέρσα παίρνει 2 εκατομμύρια στα Ποια? τέτοια. Ποια? Στα... Ναι, ανεβήκαμε μάστερι. δεν θυμάμαι. Στα live fails. Oh, wow. Super Air. Ω, μπράβο, εγώ δεν έχω άλλα στα Android. Ωραίο ραπ έβγαλα. Ναι. Ο στόχος μου είναι να πάω 1000. Εγώ έχω πάει 2.000 και σχεδόν 10.000 εγώ. Οκ, εντάξει. Παιδιά, πάμε να παίξουμε ρε. Είχε βγει πολύ μεγάλο το βίντεο. Μπα. Τι μπα. Ναι, 18 λεπτά μιλάμε. Είναι χαζό βίντεο. Τα παιδιά παίζει να έχουν βαρεθεί και να μην έχουν δει καν. Εντάξει, αλλά μπορεί να τους νοιάζει κιόλας. Σας κρύβαμε κάτι. Μια φωτιά. Το βίντεο είναι να μιλάμε. Θα το δείτε και από τον τίτλο εννοείται. Μιλάμε και παίζουμε. Αυτό είναι το σωστό. Που μόνο μιλάμε από ό,τι φαίνεται. Αλλά εντάξει. Σας κάνουμε μια έκπληξη. Το περιμένατε? Όχι. Δεν έχω ιδέα. Άντε γεια. Άντε. Πάμε. Όχι ρε. Αντώνη, ήμουν μόνος μου και με σκοτώσανε και 2. Ένα. Θα παίξουμε και Stumble Guys. Εγώ λέω να μπούμε τώρα στα Stumble Guys. Ναι. Ναι, αλλά επειδή μπήκαμε, θα μπούμε στα... Οκ, 1-2. Σταματάμε για ένα λεπτάκι το βίντεο και για να μπούμε στο... Ναι, παιδιά, δεν είχε γίνει καθόλου διάσημο. Και παλιά σε ένα βίντεο μου παλιό είχες πει το Stumbling Guys σε λίγο καιρό θα είναι από τα καλύτερα παιχνίδια. Και τώρα είναι από τα χειρότερα. Κοίταξε, από τα χειρότερα δεν είναι, όμως καλό είναι. Εντάξει, Αλλά που λέει ο λόγος χειρότερα. Δεν έχω Legendary, παιδιά, γιατί Και πάλι έγινε το ίδιο. Ήθελα να κατεβάσω ένα παιχνίδι, συγκεκριμένα το Ice Cream 8 και έσβησα το Stumble Guys. Αλλά θα το κατέβασα, γιατί έσβησα το Ice Cream 8, αλλά έσβησα πολλά παιχνίδια που δεν χρειαζόμουν και κατέβασα ξανά το Ice Cream 8. Ναι. Και κατέβασα Εν τω και μεταξύ το πάτησα να ρίξω ένα spin με διαφήμιση και μου βγάλε διαφήμιση Brawl Stars. Έλα Χριστέ και πάμε. Άτε εδώ όλοι εννοείται γιατί μου αρέσει το Brawl Stars. Βέβαια την έχω δει 100.000 φορές. Βλέπετε, σας κάνουμε και χορηγίες. Εδώ πέρα κάνουμε χορηγίες, καταλάβατε παιδάκια μου. Κάνουμε χορηγίες κιόλας. Εσύ κάνεις χορηγίες χωρίς να πληρώνεσαι. Όχι. Όχι βέβαια, σιγά μου κάνω χορηγίες, πας καλά.
-2. Τι -2 ρε, κόλλησα επειδή χάναμε συνέχεια. Εντάξει, αλλά δεν. Dragon Wheel, πότε μπήκε αυτό? Δεν έχω δει. Άμα σας αρέσει το Travel Guys, θα κάνω τη δικιά μου πίστα. Εγώ δεν έχω. Λοιπόν, εγώ μπορώ ένα Play with Friends. Εδώ. Σου στέλνω. Μπήκα. Από ποιο παίζεις? Τι εννοείς? Από ποιο, από κινητό, από τι? Από κινητό έχω κάτι άλλο, εκτός Το- από υπολογιστή. Το Player Lux. What? Αυτό το παλιό σου account. Τι είπες? Δεν είχες ένα account στο κινητό σου? Ναι. Ναι, που λεγόταν Player Lux 5 κάτω παύλα UKDY. Από το καινούριο παίζω. What? Από το καινούριο παίζω. Δεν σε έχω τώρα. Τόνισα. Α, με κεφαλαία. Όχι, μικρά. Α, εντάξει. Κενό το α. Τόνις, κενό α. Άνας. Είσαι με έναν καρχαρία. Είσαι με καρχαρία. Λοιπόν, θα παίξεις για τον αντίστοιχο Guys, γιατί το έχει κατεβάσει. Ναι. Σου στείλα, Αντώνη. Και θα έχει το account της. Ωραία. Θα έχω το απλό. Αν το στείλετε skin. Ναι. Αυτό δεν έχω. Α, με έκανες. Αυτό έχει το ίδιο account με παλιά. Στο είπα. Αντώνη, παίζει να με... Αντώνη, Ναι. παίζει να είμαι από τους λίγους που έχουν τόσες λίγες κορώνες. Έχουν τόσες λίγες κορώνες, αλλά είναι αρκετό... αλλά είναι σχεδόν 20 XP. Τόσο δεν είναι, σάρκας. Τόσο δεν είναι, 20 δεν είναι. Τελευταία φορά τόσο ήταν. Και σχεδόν Ναι, τον ο Σάρκας δεν πάει. Τέλος πάντων. εντάξει, δεν κολλά κάπου. Έλα, βάλε... Βάλε ένα μάτς θα παίξουμε. Σας στέλνω. Ωραία. Access, θα δεις. Πού μπαίνω? Σου έστειλα. Κάτσε, γιατί έχω ξεχάσει κιόλας πώς παίζω. Τι κάνω στο Σου στόμα. έστειλα εγώ. Ναι, μπήκα, αλλά μου λέγει ότι έχει πρόβλημα και δεν μπορώ να μπω. Πάω. Πανταματία θα μπεις εσύ. Ναι. Α, εντάξει. Α, εντάξει. Σου στείλα. Παίξε το πρώτο βάλε, το τρίτο, το δεύτερο. Όλα τα έχεις. Δεν θα είπα όλα, υπάρχει άλλο ένα, το dual. Α. Τώρα Παίζουμε τώρα. το βίντεο έχει κατακτήσει 31 λεπτά. Εσένα είναι 31 λεπτά. Εγώ λέω να το κλείσουμε. Εγώ δεν μπορώ τώρα. Πρέπει να το κλείσω σε λίγο μόλις τελειώσω. Οκ, καταλάβετε. Μπράβο. Ναι, είστε πολύ καλά παιδάκια. Όχι ρε, τη χειρότερη μου πίστα. Σε αυτή πάντα χάνω, δεν υπάρχει. Έστω